Θα το φτιάξω έτσι κι αλλιώς. Άμα να το φτιάξω του βρίζω. Θα το βρίσουμε λιγάκι. Απ' την άλλη ρε, απ' την άλλη. Όπα ρε, μπουκ γίνει αλλά μπουντάρι. Ωραίος ρε. Δεν έχει γκούστο. Μηχανικέ. Μηχανικέ μου τον παίζεις. Μηχανικέ να φουλάρουμε το... Μηχανικέ να φουλάρουμε το εργαλείο. Ρε, εγώ τα βλέπω φουλ σκότεινα. Ηρεμήστε, εγώ είμαι ο μηχανικός. Ωραία, μηχανικέ να φουλάρουμε το εργαλείο. Λοιπόν, όχι αυτός εδώ πέρα. Άστο να τώρα αυτό να. Α, δεν θέλει. Έλα. Ωραία, το δικό μου. άλλα εδώ, άλλα. Έλα, περίμενε, στο φέρνω. Μετά... Έλα Πανά, ένα του λέμε. Είχαμε ένα λεπτό. Έλα, ακούς. Έλα. Αρχικά, χρώμα, φημέ. Μισό λίγο να σβήσει το άνοιξε. Να μην ακούει. Άλλα. Έλα. Τι θέλεις να κάνω? Στα μάτια μου πετάει το αμάξι. Ναι ρε μπρο. Ωραία, πώς το λένε, χρώμα αρχικά. Χρώμα μόνο. Όχι κι άλλα ρε, φουλ πολλά. Και ωραία, χρώμα τι θέλεις? Μαύρο μάτ. Μισό λεπτό. Και φουλ φημέ τζάμι. Ναι ρε μπρο, σιγά. Έχει κι άλλα ρε, και τούρμπο θα βάλω κι αυτό. Μαύρο τελείως έτσι. Ναι. Το μαύρο. Ναι. Ωραία, κάτω σου βάλω και το μάτ. Ρε, δεν βλέπω τίποτα, είναι όλα μαύρα. Κάτσε. Και την παίρνω βγάλε. Αυτό που το φουλάρι ναι, τότε. ωραία. Μαύρη. Τι μαύρη ρε φίλε, τι... Βασικά, μπλε. Βασικά όχι, άστο έτσι. Έτσι. Ναι, έτσι. Μπράβο. Ωραία. Και φημέ τζάμι, φουλ. Α, οκ. Μη μου το γαμίσεις το αμάξι. Ναι, εντάξει ρε φίλε, αυτό κάνω και ένα repair στο τέλος. Μπράβο ρε. Φουλ φημέ. Full film, τέτοιο να φανταστώ, δεν πάει άλλο. Ναι. Έχω μια ερώτηση, γίνεται να μου κάνεις και τα τζάμια λεξίσφαιρα ή δεν γίνεται? Όχι μπρο. Ναι, εντάξει. Ένα turbo. Μόνο turbo ή θες να τα κάνω όλα? Βασικά μου αξαρέτα όλα. Ναι. Έχω 3 δις εδώ, εν τω μεταξύ. Έχω 3 δις. Λέτε ρε μπρο. Ναι. Μαξάρετο. Και ζάντα να αλλάξουμε. Σιγά θα μαξάρω και μετά. Εντάξει ρε Χαρόνα μας. Ρε, θα καλέσει staff και θα πάμε σκούπεδ ρε, το νιώθω. Όχι έτσι. Έλα. Armor όχι. Βάλε και armor, απ' όλα ρε, σου λέω. Ωραία, εντάξει. Χάρο, θα πάμε σκούπεδ ρε, Δεν θα φάμε. Τι άλλο θέλεις? Ζάντα. Ζάτα. Πω, θα φάμε σκούπεδ ρε. Τι θες? Έλα. Σπορτ θέλεις, τι θέλεις? Βάλε να βλέπω και θα σου πω. Χάρο, εμένα όλα τα βλέπω μαύρα για κάποιο λόγο. Έτσι αυτή να, την πίσω. Μπράβο αυτή να. Αυτή. Ναι. Ωραία, τη βάλω. Τι άλλο θέλεις? Τίποτα άλλο έχει να αλλάξω? Δεν έχει κάτι άλλο. Α, έχει body part. Τι είναι αυτό? Ας πούμε, έχει εδώ πέρα το πίσω. Α, κάτσε να δω τα spoiler. Βάλε, περίμενα. Όχι αυτό, σκύπα. Θα γίνει τούμπανο. Όχι, ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Αυτό. Βάλε αυτό. Αυτό. Ναι. Πόσο θα μας βγει περίπου? Τι άλλο θέλεις? Πόσο θα βγει ρύθμη? Αρχικά τώρα είστε στα 3 μοίρια. Έχω πάρει τα αρχίδια μου. Είναι πολύ ακριβά μπρο. Ναι, πολύ ακριβά. Έχω 3 δις αδερφέ, τι 3 μοίρια, πες τώρα. 3 μοίρια αδερφέ. Τα βάζω για σκοπίσα τον κόλο μου, τα χέζω. Τι άλλο έχει?
Έχει εδώ πέρα. Κομπλέ αυτά, πες το, αυτά, έλα. Μπροστά. Αυτό τέλειο. Αυτό τέλειο. Βάλ' το. Το κόμπος. Τι άλλο θέλεις? Άκου, άμα έρθει staff, θα του λέμε ότι του λέγαμε να μην τα βάλει και τα βάζε. Μα τι άλλο. Αυτό από κάτω, κοίτα λίγο, κάτω από την εξάπλωση. Βάλ' το. Ναι. Έλα. Τι άλλο? Καλά είναι, πες του. Τι άλλο έχει? Εξάτμισούλα να βάλουμε. Για να δω και από εκεί. Πόσο πάει η εξάτμιση ρε, για να ξέρω, γιατί... Άλλαξα. Δεν έχει άλλες. Βάλε ναι. Τι? Ναι. Και εδώ. Ωραία. Ωραία, πες του, έλα. Καλά είναι. Εντάξει, έχει κάτι άλλο? Καλά είναι, πιστεύω. Καλά είναι, αδερφέ, καλά είναι. Μπορούμε να βγάλουμε αυτό. Να το κάνουμε έτσι. Κούμπος το γι' αυτό. Έχω μια ερώτηση, φτιάχνετε και Deluxe? Ναι, άμα το έχεις στο Deluxe μπορώ να θα πάω να φέρω το Deluxe. Γιατί αυτό έχω σου πω να το κάνω δώρο, δεν είναι για μένα, συγχωρείτε να το κάνω τέτοια αμάξι. Τι πες? Θα φέρω σε λίγο να φτιάξω και τον Deluxe μου. Ωραία, γιατί αυτό δεν είναι για μένα, είναι για να το κάνω δώρο. Συγχωρείτε να το κάνω τέτοια σακαράκα. Ωραία, ρε φίλε, να σου κόψω μια απόδειξη. Ωραία, πάρτε και πώς πατάει τελική? Είμαι μέσα, το πάρεις. Πώς πατάει τελική? Δεν ξέρω. Πάμε άκου λίγο. Πάμε πρώτα μια εθνική για να δούμε αν δεν μας έκλεψες. Δεν πειράζει ρε, και να μας έκλεψε, αφού έτσι και έτσι θα έρθουμε τον Deluxe. Πάμε μια στα γραφεία να σου δώσω και κάτι ακόμη. Γιατί πιστεύω ότι έκανες μια πολύ καλή δουλειά. Πάνα, έχει το έτοιμο. Ναι ρε φίλε, αλλά δεν θα πάρεις να μας σκεφτείς. Εντάξει, τι ρε. Θα έρθει και αυτός μαζί μας. Έλα, πάμε μια στα γραφεία. Να σου δώσω και κάτι ακόμα. Γιατί πιστεύω έκανες μια πολύ καλή δουλειά. Έλα. Αλλά και δύο. Ωραία. Αλλά πάμε και δύο. Πού είναι τα γραφεία σας? Ωραία. Θα σου δώσω ένα αμάξι, τα κλειδιά αυτοκινήτου. Τι αμάξι ρε φίλε? Πάμε πάνω στα γραφεία να σου δώσω τα κλειδιά. Ναι, την απόδειξη, να σκόψεις και την απόδειξη όμως. Έλα. Έλα γάρο, έλα. Έχετε έτοιμο. Πού πάει ρε αυτός με το αμάξι μου, πού πας ρε? Έλα πάμε στα γραφεία, άστονα, δεν πάει πάνω. Μόνο και μου το πάρεις, σε σκότωσα. Έλα πάμε. Τέλειο ρε χάρο. Πάμε στα γραφεία στο λάπτοπ. Πού είναι τα γραφεία? Πού είναι τα γραφεία σας ρε, εδώ? Εδώ πέρα, Χάρο πάει τάπα ρε. Φύγαμε. Με κυνηγάει ο μαλάκας. Έλα. Φεύγουμε. Με κυνηγάει. Φύγαμε. Δεν με βάλε. Ωραία, έλα. Κάτσε. Πού είσαι. Έλα πίσω ρε. Έλα. Ωραία, μου το τυμπάρε και δεν πληρώσαμε καν. Έλα, μπράβο. Κάτσε, μην φεύγεις. Μπράβο. Φύγαμε. Φύγαμε με το μάξα. Πάμε σε έναν γκαράζ να το αποθηκεύσω.